ευκαιρίες. Ο Παναθηναϊκός για να καθαρίσει το μάτς, ο Ολυμπιακός για να ισοφαρίσει. 24 δευτερόλεπτα, 10 για τον Παναθηναϊκό, 50 για 3. Δεν μπορεί ούτε αυτός. Και τώρα ο Ολυμπιακός έχει την τελευταία επίθεση με την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα έχει όπους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81-82. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί και ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ ενώ είχε την ευκαιρία και ο Σπανούλης το κάνει ξανά. Με αντίπαλο τον Διαμαντίδη αυτή τη φορά. Καταπληκτικό μάτς, τρομερό μάτς και ο Σπανούλης κάνει την διαφορά ξανά για μία ακόμη φορά. Ο Παναθηναϊκός το πλήρωσε και στο δεύτερο μάτς, το πληρώνει και στο τέταρτο. Ήταν 2 πόντους μπροστά, δεν έκανε φάουλ όμως. Παναγιώτης Αγγελόπουλος και Γιώργος Κιντήλιας αγκάλιασαν τον Δημήτρη Διαμαντίδη στο κέντρο του γηπέδου και όλο το γήπεδο χειροκρότησε την ώρα που εμείς βλέπουμε το ξεκίνημα των επιτυχίων. Ένα καταπληκτικό μάτς που έφερε τη σφραγίδα των